Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε μαζί τα πιο σπασμένα life hack. Απορώ γιατί το κάνω αυτό το βίντεο. Θα μου έχει σπάσει το κανάλι μέχρι να τα κάνω. Περίεργα πράγματα, τέλος πάντων. Πάμε στο βίντεο. Παιδιά, ας αρχίσουμε. Αυτό το σχολιάζω βάση. Δεν είναι δύσκολο να φας. Ναι, σου πέφτει κάτω φυσικά. Πάρε το καπάκι της τουαλέτας και βάλε με την ησυχία. Δεν πρέπει να το κάνω εγώ αυτό. Δεν πρέπει να το κάνω εγώ αυτό, σίγουρα. Αρχικά θέλει να πληρώσει ένα καπάκι. Σου κάνω τα καπάκια. Γιατί μπαίνει στο κόπο να το κάνω αυτό τώρα. Τι κάνω. Εντάξει, το πιο ακριβό είναι 70 ευρώ, εντάξει. Το ακριβό είναι 70 ευρώ. Εντάξει, καλά είναι μωρέ. Τι θα κάνουμε. Άμα με πλήρωνε το YouTube θα τα αγόραζα. Ίσως. Αλλά τώρα που δεν με πληρώνει, άστο μωρέ. Ναι, βάζει τα χέρια της μέσα μου. Πιάνει έτσι, βάζει. Βάζει. Αυτό δεν μοιάζει πολύ σαν... γιατί να το κάνεις, μοιάζει πάρα πολύ περίεργο, full περίεργο. Τέλος πάντων, ωραία, είναι και αυτά τα λάσκα, έτσι να το κάνεις. Τέλος πάντων. Ωραία, τώρα θα δούμε αυτό εδώ πέρα. Το πολύ φυσιολογικό. Αρχικά, δεν χρειάζεται να χαλάς λεφτά. Δεν χρειάζεται πάρει ένα τσιμπιδάκι. Υπάρχουν τσιμπιδάκια τα αγοράς. Αλλά σου λέει άμα δεν έχει τσιμπιδάκι. Δεν είναι τσιμπιδάκι. Έχει χέρια. Δεν γίνεται να μην έχει χέρια. Δεν γίνεται να μην έχει χέρια. Επειδή στο χέρι το έχεις πάρει αυτό. Δεν γίνεται αυτό τώρα που κάνεις. Τι ζω. Εδώ τώρα. Σκυλάκι λερώνει πατούσες. Βρωμιά. Πολύ το σκυλί να πάθει ασφυξία. Μετά από αυτό. Το πολύ να πάει καμία ασφυξία μετά από αυτό. Περίεργο. Ίσως να το δοκίμαζα. Θα ήταν ένα σκυλί. Να είσαι σκυλί. Τι κάνω τώρα. Έκατσα να περπατήσω. Πήρα μόνο σκυλί. Περπάτα μωρέ. Και και φέρω το σκυλί. Είμαι ένα σκυλί. Και έχω πάθει ασφυξία. Τι είναι αυτά φορά μωρέ. Κάλτσες δεν έχεις, φόρα κάλτσες. Ναι, φορά και αυτό. Είμαι μια καλή μαθήτρια που δεν θα υποψιαστούν να την κλέβω. Πήρα Β. Όχι ρε φίλε, για ένα βαθμό τώρα τα πάρω. Έχει. Μπορεί να κάνεις. Αλλά στο Β. Και τι σιγαρίνω. Ναι, σίγουρα καλά θα σας βάλει πάρω νερό. Wow! Δεν το ξέρω τι λειτουργεί, αλλά τώρα πρέπει να έχω φτιάξει καρδιά. Θα ρίξουμε λίγο νεράκι. Έλα. Τι είναι? Κόλλησε εκεί. Είναι η δεύτερη απόπειρα. Φτιάξω μια καρδιά. Αρχίζει και κουνιέται η καρδιά. Κουνήσου ρε βγες. Βγες από το κουτάκι. Δεν μας έγινε παραπληκτική η καρδιά έχει. Η καρδιά έγινε... έγινε να... Τι είναι ρε. Τι είναι αυτό.
Ζωγραφίσα και το χέρι μου. Η φυσική είναι καμένη, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Παιδιά, μετά από ένα άλλο πείραμα η καρδιά άρχισε να φεύγει από το κουτάλι για κάποιο λόγο. Αυτό πρέπει να γίνει, αλλά κουνήσω ακόμα λίγο. Και έγινε μια καλκομάνια. Όλοι σε βάζω κουτάλι, αλλά πέσε! Ναι ρε φίλε. Τώρα αυτό μέσα από την ευμόνια, αλλά καρδιά είναι, δεν σου πάντων. Αυτό δεν το πήρα. Ναι, επιστρέψα και ανακάλυψα αυτό. Και την κάρτα του βάζει πλαστέλι. Ναι, η κάρτα σου είναι όλα τα λεφτά. Αυτό εδώ πέρα μόνο για να είναι μέρος της κάρτας σου. Η κάρτα σου είναι τα λεφτά. Αυτό είναι μέρος της κάρτας, δεν είναι τα λεφτά. Άμα έχει εμείς και 5.000, σε βγάζει. Όσοι εγγράφεσαι για αυτό το κανάλι, τόσα λεφτά βέβαια τα έχει μέσα και τη χάλασα. Να βάλω λίγο και κόλλα να το χαλάσει περισσότερο. Μπράβο. Βάλει και γλίτερ, ναι. Θα το βάζεις εκεί πέρα και πιum. It's fake. Δεν γίνεται αυτά ρε. Και... σκαμπάρω το κάνω. Τέλος πάντων. Τι με γέλισε τέλος πάντων. Και φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Πήγε. Είδατε τι έχω κάνει ρε στο βίντεο. Το έχω περιποιηθεί αυτό το 72 βίντεο. Έχω μάθει τώρα το edit και όλα αυτά να τα φτιάχνω εγώ. Και γι' αυτό πρέπει να κάνετε όλοι subscribe. Γιατί ο φίλος μου έχει πάει 103, το κοιτάω από το control μόλις τώρα. Και εσείς δεν κάνετε subscribe και καταραμένοι. Τι κάνετε με τη ζωή σας.